Και γεια σας παιδιά, σήμερα όπως βλέπεις και από το βίντεο, όπως βλέπεις και από το τίτλο, θα παίξω Free Fire με το φίλο μου το Θανάση. Παιδιά, άργησε λίγο να μπει στο βίντεο, οπότε έχω μπει στο μάτι τώρα. Άργησε να μπει στο μάτι, μπερδεύτηκα. Τι λέει ρε φίλε? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός ρε φίλε? Παιδιά, μας τσάκισε. Παιδιά, είναι κανένας hacker. Νομίζω είναι hacker. Και πρώτα γίνεται να το κάνει αυτό. Εντάξει παιδιά, είναι hacker. Α, ξεχακαρίστηκε. Τι headshot ρε φίλε! Παιδιά, ξεκίνησε πολύ χάλια το βίντεο. Ή πάρεις MP40. Λέω ρε φίλε, το λέω και το παίρνει. Το σπαστικό όπλο. Είχα κάνει κι άλλο ένα βίντεο και έχανα ρεμπρό όλη την ώρα με το MP40. Πάρτα ρε! Και καλά hacker, είσαι άχρηστος είσαι. Και εσύ που θα με σκοτώσεις. Καλά πάρτα Χριστούλης Πάμερ. Ω παιδιά. 2v1 με την εξάσφαιρη. Α, καλά. Τον ξεχάκαρα. Δεν πεθαίνεις. Λίθιο. Πάρτα ρε φίλε. Παιδιά, το γυρνάμε πως φαίνεται. Για κοιτάξτε τώρα πως θα τους νικήσουμε. Τι είναι αυτά τα όπλα ρε φίλε? Ποιος τον διαλέγει αυτά τα όπλα? Α, τουλάχιστον πήρε και ένα όπλο της προκοπής, το μπιζόν. Έλα ρε φίλε! Ρε μπρο, τους νίκησα. Τον νίκησα τον πρώτο να... Τι έρχεται ο άλλος με τη μία από πίσω, ο άχρηστος. Και ρε μπρο, και κακά σχόλια να κάνω, δεν με νοιάζει. Είναι άχρηστη. Σπατάω. Εντάξει. Μπράβο ρε Θανάση, τι τους έκανες ρε φίλε? Κάνει και τα emote. Για μα ξέρετε εμένα. Πάρτα ρε! Πάρτα hacker! Και καλά hacker άχιστε. Για να πείτε στα σχόλια τι έκανα spam, 2 φορές του ρίξα. Και έχω άχρηστες. Α, καλά παιδιά. Και έχουμε καρατσακίσει. Στα wins. Έλα κι άλλο ένα round νίκη και το πήραμε το match. Οπα. Να πάτησε από μόνο του.
παιδιά, το έχω χαλάσει όλα το damage. Για τον ζάλισα. Ωραία! Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε.